Καλημέρα. Πήραμε το σώμα, όπως βλέπετε, το γυαλοκαρτάραμε εδώ κανονικά, με αυτό το εργαλείο εδώ, με το γυαλόχαρτο. Είναι πολύ πρακτικό αυτό, έτσι, όπως είναι επίπεδο, γιατί σου αφήνει, σου επιτρέπει να κάνεις επίπεδες επιφάνειες. Το γυαλοχαρτάραμε και εδώ κόλλησαμε μια ταινία διπλής όψεως, μια μικρή επιφάνεια σαν αυτήν, στην οποία θα μπει ο κινητήρας. Θα πρέπει να ανοίξει τρύπα και τέτοια εννοείται εδώ, έτσι. Την έβαλα προσωρινά με την ταινία διπλής όψεως, γιατί άμα το τραβήξω ξεκολλάει, αλλά ήθελα μόνο και μόνο πριν το κολλήσω εντελώς για να δω πώς θα γίνει το σχήμα. Τώρα το πλάνο είναι το εξής. Θα πρέπει να καλύψω το αεροπλάνο με μία επιφάνεια από εδώ και πάνω και μία από κάτω και μάλλον θα τις κάνω παρτιτούρα. Αλλά πριν ξεκινήσω με αυτό, θέλω να βάλω κάνα δυο μικρές επιφάνειες έτσι εδώ στο κέντρο, μόνο και μόνο για να του δώσω λίγο το σχήμα της σταγόνας, σαν σταγόνα, γιατί τα αεροπλάνα είναι αεροδυναμικά όταν έχουν αυτό το σχήμα και δεν θέλω να είναι έτσι σκέτο τριγωνικό. Οπότε θα βάλω κανένα δυο επιφάνειες εδώ και άλλη μία εδώ πιο πίσω και εκτός αυτού όταν θα τις κολλήσω θα σταθεροποιηθεί κιόλας. Δεν θα είναι έτσι αυτό όπως είναι τώρα. Έτσι, τώρα αυτή τη στιγμή θέλω να το σταθεροποιήσω, να μην είναι έτσι. Και αφού τις βάλω και τις προσωρινά θα τις βάλω μάλλον με ταινία και αυτές διπλής όψεως πριν τις κολλήσω, μετά θα πάω εδώ πάνω στο χαρτί και θα κάνω παρτιτούρα την κάτω την πλευρά και την πάνω την πλευρά. Ωραία, για να μπορέσω να τις κολλήσω εδώ. Θα έχουμε ένα μικρό πρόβλημα εδώ, στα σημεία που κάνει κούρμπα το αεροπλάνο, εδώ και εδώ. Εδώ μάλλον θα εκτυπώσω και άλλη επιφάνεια ή και εδώ. Τώρα σε αυτό το σημείο δεν ξέρω ακριβώς πώς θα την καλύψω. Ακόμα το μελετώ. Αλλά αυτό είναι το πλάνο, δηλαδή θα γίνει κάποια επικάλυψη από κάτω και από πάνω. Ενημερωτικά εδώ την ουρά την κόλλησα με το πιστόλι αυτό θερμοκόλλα, σιλικόνης τι είναι. Την κόλλησα, δεν φτύρει το πέλισο από ό,τι είδα. Την έβαλα εδώ, την έβαλα ένα ζολοτέιπ, χθες το βράδυ την κόλλησα, την έβαλα ένα ζολοτέιπ να δω τι θα γίνει. Θα το κόψουμε να δούμε άμα κόλλησε. Μπορεί και να μην κόλλησε. Μακάρι να κόλλησε δηλαδή. Θα το δούμε τώρα αμέσως. Τι έκανε. Το τύλιξα εδώ και με ταινία για να συγκρατηθεί βραδιάτικα. Αν και συνήθως αυτή μέσα σε 10 λεπτά παγώνει η κόλλα. Τι έχουμε. Ναι, νομίζω ότι κόλλησε κανονικά. Το τραβάω και δεν ξεκολλάει. Οπότε θα είναι μια χαρά. Αφού κολλήσω και εκείνα τα δύο τα αντικείμενα εδώ και χτίσω την ουρά, μετά θα μου δοθεί και το δικαίωμα να γυαλοχαρτάρω, γιατί θέλω λίγο να την κάνω πιο λεπτή εδώ. Αυτά για τώρα, συνεχίζουμε. Λοιπόν, κόψαμε την επιφάνεια αυτή, το από πάνω του σκάφους. Θα κόψω και την από κάτω, αλλά την από κάτω δεν θα την βάλω απ' έξω έτσι. Θα την κόψω και θα την βάλω εσωτερικά. Αυτό θα είναι το πιο δύσκολο κομμάτι, γιατί δεν θα μπορώ να πάρω παρτιτούρα το εσωτερικό περίγραμμα του αεροσκάφους εύκολα. Όπως πήρα αυτό, το πήρα από πάνω, με το μολυβάκι, με το στυλό πήγα, μάρκαρα και το κόψα με το σκοπίδι. Από την εσωτερική θα είναι πιο δύσκολο, θα το δοκιμάσουμε. Αλλά
μπορεί να το ξανακόψω αυτό και να το βάλω αντί έτσι από πάνω, να το ξανακόψω, να το κόψω ακριβώς και να το βάλω εδώ μέσα στην εσωτερική. Αυτό θα ήταν και το πιο καλό, να πω την αλήθεια. Αλλά πιστεύω ότι θα έχω προβλήματα στο μυντικό αρέξο. Θα την κάνω τη δοκιμή, γιατί τώρα να πούμε την αλήθεια, άλλο ένα σκάφος έτσι και άλλο ένα πράγμα να είναι χοντρό, να το κάνει χοντροκομμένο, έτσι. Αν και από εδώ θα το μελετήσω, δεν ξέρω ακόμα. Στο ψάξιμο μας. Συνεχίζουμε. Το κόψαμε. Έχουμε κάτι μικρά προβλήματα εδώ, κάτι μικρές κρυπούλες, αλλά δεν νομίζω ότι θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι καλύτερο. Στο μέλλον, άμα θέλω να φτιάξω κάτι καλύτερο, ενδεχομένως να ψάξω να βρω αυτά, πώς το λένε, filler και τέτοια, να υπάρχουν για τέτοιου είδους, για Afrolex. Και τελικά, μάλλον, αφού κατάφερα το κάτω κομμάτι να το κάνω έτσι εδώ, σε πρώτη φάση έτσι δεν το έχω κολλήσει ακόμα, αλλά θα μπει εδώ και μετά εδώ θα κάνω και μια μικρή κούρβα σε αυτό το σημείο που χρειάζεται. Θα μπορέσω να το δώσω κούρβα γιατί είναι μικρή η επιφάνεια και ό,τι περισσέψα το γυαλοχαρτάρω ενδεχομένως. Θα το φάω με το γυαλόχαρτο δηλαδή. Θα δούμε πώς θα το κάνω αυτό το κομμάτι, το κυκλικό εδώ. Θα είναι εύκολη η σταυρό, πιστεύω. Και τέλος, το από πάνω δεν θα το βάλω τελικά από πάνω. Αναθεώρησα, θα το σκάψω και θα το βάλω εδώ μέσα. Που σημαίνει ότι αυτό το εμπόδιο που το έκανα ψηλό θα το φάω με το κοπίδι τώρα. Ή με το τροχό, δεν είναι τίποτα, λεπτομέρεια. Αλλά αν μη τι άλλο θα έχω ένα ωραίο κομψό σκάρι αεροπλάνο από Φελιζόλ. Και συνεχίζουμε. Τώρα εδώ δεν ξέρω αν θα το καλύψω, γιατί εγώ θέλω με κάποιο τρόπο να βάζω και τις μπαταρίες. Κάπως πρέπει να βάζω την μπαταρία, ή θα τη σέρνω ή έτσι, ή θα έχω ένα καπάκι που θα ανοίγει. Θέλω να αποφύγω να ανοίγω καπάκι, γιατί εδώ ακριβώς από πάνω θα μπει το φτερό, σε αυτό το σημείο εδώ. Ας πάρω ένα δείγμα που έχω. Θα έρθει ως εδώ το φτερό. Έτσι. Οπότε μάλλον θα μπαίνει σε ταρωτά η μπαταρία. Εδώ θα πρέπει να κάνω αναγκαστικά μια σκάρα ή κάτι εδώ. Θα δούμε. Άρα πριν κάνω και αυτό το πάνω το κομμάτι, πρέπει να δημιουργήσω και μια σκάρα που θα μπαίνουν οι μπαταρίες και τα ηλεκτρονικά εδώ. Θα ήθελα να το τελειώσω στις 19 του μηνός, 29 μάλλον. Σήμερα είναι 19, έχουμε άλλες 10 μέρες, αλλά πολύ δύσκολο το κόβω. Δυστυχώς, γιατί έχω πολλή δουλειά. Ακόμα και το φτερό δεν το έχω τελειώσει και πρέπει να βάλω και τα... Μόλις τελειώσω το φτερό, το επίπεδο πρέπει να κόψω τα ailerons, να βάλω τα σέρβο πάνω, να βάλω εδώ το elevator και το rudder, τα ωραία πτερίγια, στο σκάφος να φτιάξω, δεν τα έχω φτιάξει ακόμα, να τα κολλήσω, να βάλω τους μηχανισμούς τους. Έχουμε πολλή δουλειά ακόμα. Δεν πρόκειται να τελειώσω μέσα σε 10 μέρες δυστυχώς. Θα κοιτάξω να τελειώσω αυτό το τμήμα σήμερα και αύριο βλέπουμε τι κάνουμε. Λοιπόν, είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Σχεδόν. Έχουμε κάνει το πάνω σώμα του αεροσκάφους. Δεν τα έχουμε κολλήσει. Και το κάτω, κανένα από τα δύο δεν είναι κολλημένο. Σε πρώτη φάση θα κολλήσουμε το κάτω και το πιστέλι της θερμοκόλλας και τη σιλικόνη από την κάτω πλευρά, και επειδή το πάνω το κομμάτι μετά όταν θα το βάλουμε, θα το τοποθετήσουμε, δεν θα μπορέσουμε να το κολλήσουμε. Το πιστόλι δεν μπορεί να περάσει, θα είναι κολλημένο το κάτω κομμάτι. Αυτό που θα κάνω είναι θα πάρω την κανονική, την απλή την νούχου, την μπόρα αυτή που είναι για τα Afrolex, θα απλώσουμε μια πολύ μικρή λεπτή
έχει στρώσει εδώ, ίσα ίσα, και θα το φέρουμε εδώ σε αυτό το σημείο, έτσι, και με λίγο πίεση να το συμπιέσει, μάλλον θα βάλω κάποιο βιβλίο, θα το αφήσω να σταθεροποιηθεί για κάνα 2 ώρες η κόλλα και να κολλήσει εντελώς. Και εδώ από πάνω το κομμάτι είναι τέλειο, θα μπορέσει να μπει μετά το φτερό εδώ, θα χρειαστεί να κάνουμε κάποιες τρύπες και έτσι εδώ, στον επόμενο χρόνο. Και το κάτω κομμάτι εννοείται θα δώσω αυτή την κούρβα που θέλω, έχω βάλει ήδη ένα εδώ μέσα εσωτερικός για το κάτω κομμάτι, ένα αξονάκι που θα με βοηθήσει να πατάει το αφρολέξι για να κάνει την κούρβα σε αυτό το σημείο, χωρίς να παραμορφώνεται πολύ. Και συνεχίζουμε. Μια βασούλα θα κάνω τώρα εδώ, η οποία θα είναι παρδούτσι πιο σώμα. Έτσι. Και η βασούλα περισσότερο θα μπει για να μπορέσει να πατήσει η μπαταρία. Και μάλλον από μπροστά τελικά εδώ σε αυτό το σημείο δεν θα βάλω τίποτα, γιατί πρέπει να σέρνω την μπαταρία έτσι μέσα. Θα κοιτάξω η μπαταρία να έχει scratch, να μην μπορεί να πάει πάνω κάτω. Με βέλκρο να πατάει. Έχει ούτως ή άλλως η μία η μπαταρία που έχω αυτή, της έχω τοποθετήσει βέλκρο, εδώ. Βέβαια είναι λίγο χαλασμένη, αλλά αφού δεν έχει κάνει μπαμ μέχρι στιγμή στα χέρια μου, καλά πάμε. Μπορεί και να κάνει κάποια στιγμή. Και έχει πάει 2 βούτες. Οπότε συνεχίζουμε με την επιφάνεια εδώ και βλέπουμε και με την κόλληση του από κάτω, του πλαστικού και του πάνω πλαστικού. Και βλέπουμε μετά. Αυτά. Λοιπόν, καινούργια μέρα σήμερα. Τι έχει γίνει μέχρι τώρα. Κόλλησα και τις από κάτω τις βάσεις, τέλεια. Έκανα και την μπαταριοθήκη εδώ, σε αυτό το σημείο, για να βάζουμε την μπαταρία, την κόλλησα και αυτήν. Και από φυσικά ένα επίπεδο από εδώ κάτω μια τρυπούλα, μπορώ να βάλω όλα τα ηλεκτρονικά και τις κεραίες από εδώ τι χρειαστεί. Και το έσκ του κινητήρα που θυμίζει τις στροφές. Πάνω που πήγα να κολλήσω αυτό από πάνω το κομμάτι, μετά σκέφτηκα το εξής. Όταν θα κάνω εδώ το ουραιό πτερίγιο, το elevator και το rudder, θα χρειαστεί να περάσω εγώ καλώδια. Γιατί θα βάλω σέρβος όπου θα τοποθετήσω εδώ στα πλάκια και θα χρειαστεί να περάσω καλώδια που θα πηγαίνουν από εδώ μπροστά, θα πηγαίνουν πίσω. Και λέω πώς θα το κάνουν αυτό άμα το κολλήσω, μετά δεν θα μπορώ να κάνω τίποτα. Θα πρέπει να το τρυπήσω ή να κάνω θα είναι αδύνατο. Και λέω τι να κάνω και σκέφτηκα και λέω δεν βάζω μια μικρή τέτοια σωληνούλα εδώ. Να ανοίξω μια τρύπα να την περάσω μέσα από εδώ τη σωλήνα. Να έχω έτοιμη εγκατάσταση καλωδίων έτσι ώστε όταν τρυπήσω με το σέρβο εδώ, όταν θα κάνω την εκοπή εδώ και να βάλω το σέρβο, να περάσω ουσιαστικά αυτό που θα κάνω είναι θα περάσω τα καλώδια μέσα από εδώ και θα τα ρίξω βαρομετρικά να πέσουν κάτω. Αυτό ήταν το πρώτο σκεπτικό μου και πήγα και ζήτησα από ηλεκτρολογικό υλικό φυσοκάλαμα και νομίζαμε ότι ξεμοράθηκα. Δεν ήξερα πώς θα λένε κιόλας. Η καλύτερη λύση βέβαια θα ήταν να ανοίξω μόνο τρύπα, να μην πέρασω αυτό, να μην βάλω βάρος. Ενδεχομένως θα ήταν να ανοίξω τρύπα εδώ και εδώ
κάποιο σκληρό σύρμα να τα περάσω, να τα σκουντίξω μέσα με τα καλώδια. Μπορεί να γίνει και αυτό, θα δούμε, αλλά προς το παρόν δεν το κολλάμε αυτό. Ωραία. Δεν θα μπούμε στη διαδικασία να το κολλήσουμε τελικά. Γιατί πρέπει να φτιάξω τα ωριά, τα πτερίγια εδώ. Τα radar και τα elevators. Άρα μέχρι τότε, μέχρι να τα κατασκευάσω, στο επόμενο βίντεο, συνεχίζουμε με αυτά που έχουμε. Σταματάμε, δεν το κολλάμε. Δεν θα ανοίξω καν τρύπα γι' αυτό προσωρινά. Να δω τι θα γίνει με τα πτερίγια και βλέπουμε στο τέλος αποφασίσω τι θα κάνουμε.